Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, Captain Kimonas εδώ και στο σημερινό βίντεο παίζουμε Minecraft. Άλλη μια ανακοίνωση εδώ στο κανάλι, σαν την προηγούμενη. Λοιπόν, στάλθηκαν οι προσκλήσεις για το server, για τον War SMP. Πλέον θα μπορείτε να μπείτε κανονικά μέσα. Θα αποδεχτείτε την πρόσκληση όπως σας έδειξα στο προηγούμενο βίντεο και μετά εδώ θα δείξουμε τι κάνετε για να μπείτε αμέσως αφού αποδεχτείτε την πρόσκληση. Το ένα παιδί την έχει υποδεχτεί ήδη την πρόσκληση, θα πω για τον άλλο να ξέρει. Και για όποιον άλλο, γιατί μπορείτε ακόμα να στέλνετε τα ονόματά σας και άμα υπάρχει ακόμα χώρος για άτομα θα σας βάλω. Λοιπόν, θα πάτε εδώ ωραία στο καβεράκι που θα αποδεχτεί την πρόσκληση. Μετά στο play και εδώ play reels. Και εδώ πέρα θα είναι έτσι, θα γράφει ό,τι γράφει και σε μένα. Εδώ πέρα θα είναι πριν πόση ώρα απλώς έπαιξε ο τελευταίος παίκτης. Και σας είπα έχει μπαγκάρει και λέει Magical SMP. Το όνομα του server κανονικά είναι War SMP. Λοιπόν, θα πετάτε το play και θα μπαίνετε μέσα στο server. Αυτό. Εύχομαι να σας δω πολύ σύντομα μέσα στο server. Τα λέμε τότε. Γεια σας.